Εδώ. Εντάξει. Έκανα άτυχημα. Δημόσιας περιουσίας δεν μας ενδιαφέρει αν θα τη φτιάξετε εσείς. Να έρθετε να κάνετε την κατάθεση, να την προχωρήσουμε στην αστυνομία. Μπορείτε να τη δηλώσετε στο Δημαρχείο. Είναι τέλειο να γλύψεις τα δάχτυλα. Γιατί... Σταμάτα να αγοράζεις πολυβιταμίνες και φτιάξε αυτά τα δυναμωτικά ginger shots που θα μπουστάρουν τα νοσοποιητικό σου. Σήμερα θα σου δείξω πώς να φτιάξεις τα viral ginger shots που θα σε προστατέψουν από τα κρυολογήματα αλλά και θα σε τονώσουν. 170 γραμμάρια ginger καθαρισμένο, 4 μανταρίνια, 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Τι λέει το αγαπημένο σου φαγητό για σένα? Γεμιστά, ξεκινάμε καλά. Άμα τα γεμιστά είναι το αγαπημένο σου φαΐ, σε πάω ξεκάθαρα, απλά ξέρεις να τρως. Δεν έχει σημασία αν τα τρως ορφανά ή όχι. Γαμάνε έτσι κι αλλιώς, μπρο. Άμα αυτό είναι το αγαπημένο σου, παίρνεις πολλή ώρα. Μακαρονάδα, μπρο, μπορείς πολύ καλύτερα από αυτό. Μη με παρεξηγείς, τα μακαρόνια είναι πολύ ωραία, αλλά για αγαπημένο φαΐ είναι απλά υπερβολικό. Είναι γενικά πολύ basic φαγητό και άμα το έχεις για αγαπημένο, πραγματικά είσαι τσίλγκα και απλά δεν σε νοιάζει. Ακόμα και με κοιμά να τα φας δεν αλλάζει κάτι. Είναι πάλι μακαρόνια, μπρο. Απλά βρες κάτι άλλο. Φακές. Έχω ακούσει από πολλά άτομα ότι είναι το αγαπημένο τους φαΐ φακές και δεν έχω καταλάβει γιατί. Πας να το παίξεις. Το μαλλί, ρε φίλε. Για δείξε το μαλλί. Και απ' την άλλη, και απ' την άλλη. Παιδιά, τι ηλικία έχεις? 8,5. 8,5 χρονών. Θέλω να μου πείτε αν υπάρχει άλλο 8χρονο με αυτό το μαλλί. Το μαλλί τρελό, Παντρεύτηκα χθες. Τι λες, για δείξε το πλάι πάλι. Ωραία, φίλε. Απ' την άλλη, Και ραβδός είναι αυτό? Ναι. Για πες, πας στον μπαρμπέρι και τι του λες? Γεια σου αδερφέ, μπαίνεις μέσα. Θέλω ένα κούρεμα να μου κάνεις ένα κεραυνό στα πλάγια. Αυτό μόνο? Ναι. Και το αναλαμβάνει? Ναι. Μετά έχεις άγχος κατά τη διαδικασία? Όχι, καθόλου. Τον εμπιστεύεσαι? Γιατί πηγαίνω πάντα εκεί. Τον και του λέω το ίδιο, ναι. Μπράβο. Να κάνω πάντα το ίδιο. Πώς το λένε αυτόν τον τύπο? Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνο. Το The Legend, στα Σεπόλια. Πες του φιλιά που θα σε δει. The Legend. Έχεις θήκη, θα σου δώσω μια θικούλα. Δώρο, θέλουμε δώρο. Αλλά θέλω από το iPhone 12 mini. Πού είναι η κοπέλα? Εδώ, στον κύριο. Πες του κέρδισα. Κέρδισα και θέλω μια θήκη iPhone 12 mini. Follow το Mr. Phone όλοι. Για να δω το μαλλί, ρε φίλε. Για δείξε το μαλλί. Και απ' την άλλη. Παιδιά, τι ηλικία έχεις? 8,5. 8,5 χρονών. Θέλω να μου πείτε αν υπάρχει άλλο 8χρονο με αυτό το μαλλί. Το μαλλί τρελό, Ο πρώτος που θα μαντέψει. Πώς είναι άραγε μια πτήση?
θυμάται το παιδί. Ξυπνάω μόνος και... Δεν μπορώ να τα μάθω όλα αυτά, ρε μαμά. Είναι πάρα πολλά τα κεφάλαια της ιστορίας. Εγώ στην ηλικία σου την ιστορία τη μάθαινα τσάμπαμ. Καλά, όταν ήσουν στην ηλικία μου, ούτε ένα κεφάλαιο ιστορίας δεν είχε γραφτεί. Run. Δεν μπορώ να τα μάθω όλα αυτά, ρε μαμά. Είναι... Ωραία, ξεκινάμε. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Όταν οδηγάς, κοιτάς τι είναι μπροστά σου ή τι είναι πίσω σου. Προφανώς και κοιτάω μπροστά μου. Άμα κοιτάω για πολλή ώρα πίσω, θα τρακάρω κάποια στιγμή. Τότε γιατί με τη ζωή σου κοιτάς το παρελθόν, ενώ ξέρεις ότι μπροστά σου θα τρακάρεις. Όταν οδηγάς, κοιτάς τι είναι μπροστά σου ή τι είναι πίσω σου. Προφανώς και κοιτάω μπροστά μου. Άμα κοιτάω για πολλή ώρα πίσω, θα τρακάρω κάποια στιγμή. Τότε γιατί με τη ζωή σου κοιτάς το παρελθόν, ενώ ξέρεις ότι μπροστά σου θα τρακάρεις. Όταν οδηγάς, κοιτάς τι είναι μπροστά σου ή τι είναι πίσω σου. Προφανώς και κοιτάω μπροστά μου. Άμα κοιτάω για πολλή ώρα πίσω, θα τρακάρω κάποια στιγμή. Τότε γιατί με τη ζωή σου κοιτάς το παρελθόν, ενώ ξέρεις ότι μπροστά σου θα τρακάρεις. Όταν οδηγάς, κοιτάς τι είναι μπροστά σου ή τι είναι πίσω. Αγαπημένοι κόσμο του TikTok, πάμε να φτιάξουμε αυτό το γλυκό που έχει. Βίσκα Βάρσα ή Βίσκα Καταλούνια. Βγει το πρωί. Να Θα σου κάνω μια ερώτηση. Θα σου κάνω μια ερωτησούλα για να γυρίσει τον τροχό. Εντάξει, άμα το βρει σωστά. Θέλω να μου πεις πώς λεγόταν ο τάρανδος του Άγιου Βασίλη. Ρούντολφ, το βρήκε ο Μάριος. Μάριε, δώσε δύναμη και γύρνα τον τροχό. Εγώ είμαι ο Ρούντολφ. Εσύ είσαι ο Ρούντολφ. Το ξέρα εγώ. Κάτι μου θύμιζαν αυτά τα κέρατα. Ναι, δεν ήτανε της πρώην μου τελικά. Ήταν του Μάριου. Για πες, ναι, γύρνα. Κερδίζει ο Μάριος. Κερδίζει ο Μάριος, ένα ηχείο κέρδισες, Μάριε. Πώς αισθάνεσαι? Πολύ καλά. Σίγουρα. Σίγουρα. Δεν σε βλέπω και τόσο ενθουσιασμένο. Περίπου. Τέλεια, Μάριε, αυτό εδώ πέρα είναι το ηχείο σου. Να το χαρίσω, εύχομαι και καλά Χριστούγεννα. Παρακαλώ. Καλά Χριστούγεννα επίσης. Να τους ακολουθήσετε όλοι σας. Αν κερδίσετε το τροχό θα πάρετε κι εσείς έναν δώρο. Ακριβώς. Όλοι κερδίζουν εδώ πέρα. iPhone Stores. Θα σου κάνω μια ερωτησούλα για να γυρίσει τον τροχό. Εντάξει, άμα το βρει σωστά. Θέλω να μου πεις πώς λεγόταν ο τάρανδος. Αν ξυριστείς, οι τρίχες θα... Παιδί μου. Προχώρα παλούκο. Κακομοίρη μου. 10k likes, αλλάζω server. Πρέπει να γίνω σερφ μια φορά και να παίξω στα... Πόσα μηδενικά έχει 1 εκατομμύριο? Είσαι καλά? Τι έπαθε σαν down? Περίμενε. 3, 9. 9 το εκατομμύριο. Τι λέει? Περιμένετε. Να το γράψω λίγο στο κινητό μου να δω πόσα έχει. 7. Τι λέει? Πόσα μηδενικά έχει 1 εκατομμύριο? Γιατί λογικά, επειδή συνήθως τα όμορφα παιδιά, εμείς γεράσαμε. Δεν είμαι γκέι. Τα όμορφα παιδιά παίρνουν εύκολα λεφτά. Σταμάτα να πετάς τις φλούδες από τα πορτοκάλια και φτιάξε με αυτές τα πιο νόστιμα σοκολατάκια. Βάλε νερό σε μια κατσαρόλα και άφησέ το να βράσει. Κόψε τις φλούδες από 4 πορτοκάλια, 330 γραμμάρια νερό. Βάλε σε μια κατσαρόλα 430 γραμμάρια νερό, 280 γραμμάρια καστανή ζάχαρη και περίμενε μέχρι να βράσει. Μόλις βράσει, ρίξε μέσα τις φλούδες και βράσε για 10 λεπτά. Στράγγιξε τις φλούδες και άπλωσέ σε μια λαδόκολα να κρυώσουν. Πρόσθεσε 20 γραμμάρια φουντούκια χοντροσπασμένα και 2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιος σε 200 γραμμάρια λιωμένη κουβερτούρα και βούτα μέσα τις φλούδες. Περίμενε μέχρι να σταθεροποιηθεί η σοκολάτα και απόλαυσε. Κάνε like άμα σου άρεσε το βίντεο και ακολούθησε με για περισσότερες εύκολες.